Λοιπόν, κορίτσια μου γλυκά, καλησπέρα και σε αυτό το βίντεο. Μήπως το περιμένατε πολύ και με αγωνία, γιατί εγώ ήθελα πολύ να σας τη δείξω αυτή την τσάντα. Ξέρετε ποια λέω, το μεγάλο, το σακίδιο, που γενικά υπάρχουν τα σακίδια, είναι γυναίκες που ή τους αρέσουν πολύ ή δεν τους αρέσουν καθόλου. Για μένα αυτό το σακίδιο είναι το ιδανικό για κάποιον που πραγματικά λατρεύει τα σακίδια πλάτης. Έχει τη δερμάτινη πλάτη πίσω, που βοηθάει πάρα πολύ στην πλάτη. Χεράκι ανατομικό, έχει το μπροστινή την τσεπούλα, θα σας τη γυρίσω λίγο, να χτυπάνε, δεν πειράζει, πέρα από αυτό. Τσεπούλα μπροστά, χωράει πολλά πράγματα, είναι για ταξιδάκι, είναι έτσι λίγο για να πάμε και στο γραφείο, είναι και για να είμαστε καθημερινά κάπου και γενικά τα σπάει το σχέδιό του. Εντάξει, αυτά τα ξέρουμε, μην τα λέμε συνέχεια. Εγώ σήμερα θέλω να δούμε ανοίγματα. Η πλέξη εδώ δεν μ' αρέσει να γίνει πολύ περίεργη, γιατί τα σακίδια πρέπει να είναι λιτά. Εδώ πρέπει να μιλάει η τσάντα από μόνη της, η πλάτη πίσω, να μην γίνει βαριά τσάντα, που σημαίνει το άριχτο και μόνο θα είναι λίγο πιο ελαφριά, γιατί τρώει λίγο λιγότερο νήμα, αλλά θέλω να δούμε τα ανοίγματα με το νήμα πομπον, αλλά και με το φίμπρα, γιατί θα έχει κάποιες διαφορές. Μέχρι στιγμής από εμάς το έχετε δει με το φίμπρα. Ήθελα όμως μια αλλαγή, γιατί δοκιμάσαμε με το βαμβακερό πομπον. Προσέχετε, γιατί υπάρχουν δύο. Υπάρχει το γουλ, δηλαδή το μάλινο, και υπάρχει το βαμβακερό, το πομπον. Αυτό εδώ το στυλ. Που αυτό είναι λίγο πιο λεπτό. Άσε που κάνει και για ρούχα κανονικά, που σημαίνει για αυτή την αίσθηση που έχει και το φίμπρα, που είναι μαλακό, γυρνάει εύκολα εδώ. Όπως θα σας δείξω και κάτι άλλο. Εγώ θα τη χαλάσω την τσάντα και γκρινιάσουν τα αγόρια μου τώρα εδώ. Μπορεί να φορεθεί και έτσι, παιδιά, αυτό το σακίδιο. Εδώ. Βλέπετε, να γυρίσει και να γίνει έτσι το καπάκι του. Το καταλαβαίνετε, μπορείς ακόμα και να το γεμίσεις πιο πάνω και να το έχεις τόσο μεγάλο αν χρειαστεί για ταξίδι. Αν το έχετε έτσι ή το έχετε διπλωμένο όπως το είχα στην αρχή, θα είναι σίγουρα πάρα πολύ ωραίο. Γενικά πλέκουμε ένα μεγάλο κομμάτι εδώ που θα πάμε μαζί να δούμε τα υλικά και το ωραίο το νήμα, το πομπον. Ελάτε να δούμε όμως τα υλικά του. Θα χρειαστούμε λοιπόν για το μεγάλο το σακίδιο, το ginger, 3 νήματα πομπον βαμβακερό. Αυτό εδώ την ομορφιά που έχει μέσα. Έχει τη λεπτομέρεια, έχει πομπονάκια. Είναι σε πολλά χρώματα. Αποφασίσαμε, όπως είπα, να μην το κάνουμε με το φίμπρα. Ένα πάτο 31x10 και όλο το σετ τα δερμάτινα που είναι ένα σετ του ginger του σακιδίου. Είναι λοιπόν, αν το δείτε, μπροστά το ραφτό τσεπάκι, η πλάτη που έχει πίσω τα χερουλάκια τα ρυθμιζόμενα και το χεράκι λαβή. Ακόμα σε αυτή τη τσάντα θα χρειαστούμε το εσωτερικό organizer που θα σταθεί η τσάντα πάρα πολύ ωραία, ώστε να μην μπεδεύεστε, να σκληραίνετε τη μισή τσάντα. Γιατί αν δείτε σε αυτή τη τσάντα έχει κάτι διαφορετικό από τις υπόλοιπες. Δεν είναι στακαρισμένη μέχρι επάνω, θα πρέπει να είναι μέχρι κάποιο σημείο για να μπορεί να ρολάρει επάνω το υπόλοιπο κομμάτι. Που σημαίνει με το organizer βρήκαμε τη λύση. Θα χρειαστούμε ακόμα βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Handybrand και βελονάκι εργονομικό 3,5 της Handybrand για το πάτο. Αυτά είναι όλα και όλα. Εντάξει, λίγη φόδρα, λίγη βελόνα ραπτικής, μια μεζουρίτσα, τα ξέρουμε όλα αυτά, είναι νοικοκυρές, τα κορίτσια μου όλα. Πάμε να τα βάλουμε όμως στην άκρη τώρα και να τη δούμε βήμα-βήμα πώς θα την κάνουμε και πώς πλέκεται και το πομπον, που έχω αγωνία να σας το δείξω, που θέλω σαν τρελή να το δείτε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τον πάτο πολύ γρήγορα, θα ξεκινήσουμε όπως συνήθως που ξεκινάμε με τα γαϊτανάκια. Εδώ δεν θα σας το δείξω όλο αυτό το κομμάτι, γιατί πραγματικά είναι σε κάθε βίντεο και τρώει το χρόνο από την πλέξη μας ή από το στήσιμο της τσάντας. Συμφωνείτε κι εσείς από ό,τι μου λέτε σε μηνύματα. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ λοιπόν με τον τρόπο που ξέρουμε, με το βελονάκι νούμερο 3,5 και μπαίνουμε να κάνουμε γαϊτανάκια μέσα από τις τρυπούλες. Εδώ. Με τον ωραίο μας τον τρόπο που ξέρουμε. Σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ. Αυτό θα το πάμε κυκλικά όλο. Βλέπετε, παίρνω νήμα και μπαίνω μέσα στο άλλο. Δηλαδή γαϊτανάκι μέσα από τις τρυπούλες. Είναι πολύ εύκολο. Πάμε λοιπόν να πάρω το έτοιμο για να μπορέσω να σας δείξω τα ανοίγματα της τσάντας. Γιατί τώρα το σημαντικό είναι το άνοιγμα. Δεν είναι τα πρώτα γαϊτανάκια που θα κάνουμε. Λοιπόν,
Βελονάκι νούμερο 4 για αυτή την περίπτωση. Όταν θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας, αλλάζουμε το βελονάκι από 3,5 σε 4. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν και με το νήμα πομπών θα ξεκινήσουμε τα ανοίγματά μας από ένα στενό σημείο, όπως πάντα προτείνω, και θα πάμε. Έχουμε κόψει το νήμα μας, το έχουμε στερεώσει πίσω όπως το έχετε δει και σε άλλα βίντεο και ξεκινάμε από εδώ. Λοιπόν, μπαίνω εδώ, ξαναβάζω το νήμα μου μέσα και θα κάνουμε 2 άρρηκτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης. 1, δεύτερο. Σε κάθε αλυσιδάκι λοιπόν βάσης θα μπούμε 2 φορές. Το νήμα αυτό πλέκεται πάρα πολύ εύκολα. Δεν θέλω να μου το πολυστριμώχνετε όπως λέω με το βελονάκι, δηλαδή αν το 4 σας πέσει μικρό θα πάρετε το νούμερο 4,5. Προσέχτε το κι αυτό. Είναι στο όριο για 4. Πολλά κορίτσια σίγουρα θα χρειαστείτε το 4,5. 2 άρρηκτα λοιπόν σε κάθε αλυσιδάκι βάσης για την πρώτη σειρά της τσάντας Ginger. Εδώ. Συνεχίζουμε έτσι όλη τη σειρά περιμετρικά, κυκλικά, με 2 άρρηκτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης. Και συνεχίζουμε τα 2 άρρηκτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης μέχρι να κλείσει η σειρά μας. Φτάνουμε κορίτσια, τελειώνουμε. Με αυτούς τον τρόπο που σας έδειξα πλέκουμε τις περισσότερες τσάντες που έχουν δερμάτινο πάτο, μικρό ή μεγάλο. Απλά η τσάντα φαίνεται πραγματικά στα ανοίγματα που θα κάνουμε στον πάτο, εκεί τη σχεδιάζουμε να το πω. Λοιπόν, όπως έχουμε πει στους πάτους τους δερμάτινους, όταν έχουμε ξεκινήσει πια τα ανοίγματα δεν κάνουμε κλείσιμο με βουβό ποτέ στο νήμα μας, γιατί κάνει σημαδάκια ανεβαίνοντας η τσάντα. Που σημαίνει, εγώ θα πάω τώρα εδώ, δεν θα κάνω τίποτα άλλο, θα πιάσω όλο μαζί εδώ το θυλάκι και θα συνεχίσω με άρρηκτα. Πλέκω λίγο χαλαρά το νήμα μου, βάζω από 1 άρρηκτο σε κάθε θυλάκι που βλέπω μπροστά μου, πέρα από τη γωνία που θα συνεχίσουμε τα ανοίγματά μας και στη δεύτερη σειρά. Λοιπόν, προσέχτε με. Γωνία. Εδώ θα βάλουμε λοιπόν, θα σας βάλω και τα μάρκερ λέω αυτή τη φορά, να σας βοηθήσουν, γιατί το νήμα είναι λευκό. Λοιπόν, προσέχτε με λοιπόν. Εδώ η γωνία έχει 1, 2. Τα βλέπετε? Επιλέξτε όποιο από τα 2 θέλετε. Εγώ θα επιλέξω αυτό εδώ. Θα πάω εδώ λοιπόν και θα βάλω 3 άρρηκτα. Εδώ. Και εδώ θα είναι και όλα τα ανοίγματα που θα κάνουμε σε κάθε γωνία. 3 άρρηκτα στο συγκεκριμένο θυλάκι. Και εφόσον έβαλα σε αυτό, θα πάω και θα βάλω ένα ωραίο μάρκερ εδώ και θα πάω να σας το βάλω και σε κάθε τέτοιο για να το βλέπετε. Η γωνία λοιπόν αναγκαστικά έχει 1 ή 2, που σημαίνει εσείς προσέχετε να μην επιλέξετε το άλλο, γιατί είναι 2. Επιλέγω εγώ αυτό και αν θέλετε κάντε και εσείς το ίδιο. Είναι ή αυτό εδώ το θυλάκι. Αυτά τα 2 μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για ανοίγματα. Γιατί είπαμε έτσι θα προχωρήσει αυτή η τσάντα. Ο άλλος λόγος που γίνεται αυτό είναι ότι θα μπορούσα τα ανοίγματα, βλέπω πολλές φορές φτιάχνετε τις τσάντες και βάζετε ανοίγματα με τη μία. Εγώ σας έχω πει ότι θέλω τα ανοίγματα για την τσάντα μας να μπαίνουν λίγα-λίγα. Γι' αυτό στη δεύτερη σειρά λοιπόν βάζουμε 3 άρρηκτα στο συγκεκριμένο θυλάκι εδώ. Προχωράμε με 1 άρρηκτο σε κάθε θυλάκι που βλέπουμε μπροστά μας μέχρι την επόμενη γωνία που θα βάλουμε 3 άρρηκτα πάλι. Και αυτά είναι τα ανοίγματα της δεύτερης σειράς. Θα προχωρήσω λίγο για να το δούμε. Εδώ. Να
ανοίξω και λίγο το νηματάκι μου. Όπα, το ωραίο μου το μπομπινάκι που θέλει να φύγει να πάει βόλτα. Δεν θα τα αφήσουμε όμως. Και συνεχίζουμε λοιπόν τα άριχτά μας. Σε κάθε θυλάκι λοιπόν που βλέπουμε μπροστά μας βάζουμε από ένα άριχτο μέχρι την επόμενη γωνία που θα βάλουμε στο γωνιακό θυλάκι 3 άριχτα. Και αυτή είναι η δεύτερη σειρά ανοιγμάτων για το σακίδιο Ginger με τον πάτο το 31x10, κορίτσια. Ένα άριχτο, μην μπερδευτείτε εδώ με τα πομπονάκια, μπορεί να μην βλέπετε σωστά που μπαίνετε, αλλά δεν είναι και δύσκολο. Εδώ. Θα συνεχίσω έτσι μέχρι να φτάσω στην επόμενη γωνία. Λέγεται τόσο ωραία το πονπον, τόσο ωραία, έχει το βαμβάκι μέσα και γλιστράει στο χέρι, είναι ένα νήμα μαλακό, είναι διαφορετικό, δηλαδή αν το πιάσετε θα καταλάβετε, δεν ξέρω αν μπορεί να καταλάβετε από το χέρι μου πόσο ωραία και αερά τα πηγαίνει και έχει πάει τέλεια για το Ginger, ταιριάζει παιδιά. Λοιπόν, φτάνουμε εδώ στην επόμενη γωνία, θα σας δείξω και κάτι άλλο εδώ που θέλω. Λοιπόν, έχουμε επιλέξει λοιπόν ότι αυτό θα είναι το θυλάκι, αλλά σε κάθε πλευρά το ίδιο που θα μπουν τα 3 άριχτα. Θα το βγάλω τώρα για να βάλω εδώ τα 3 άριχτα σε αυτό εδώ το θυλάκι. Και θα σας δείξω τώρα τι θα κάνω. Ένα στο ίδιο θυλάκι, δεύτερο στο ίδιο θυλάκι, τρίτο άριχτο στο τρίτο θυλάκι. Για να μην μπερδευτείτε λοιπόν μετά τι μπορεί να κάνετε, γιατί η από πάνω σειρά θα έχει πάλι ανοίγματα που θα είναι στο μεσαίο εδώ, 2 άριχτα θα βάλουμε στην από πάνω σειρά, στο μεσαίο από τα 3. Άρα βάλτε από τώρα το μάρκε σας στο δεύτερο, το πρώτο άριχτο που βάλαμε, δεύτερο, τρίτο, για να ξέρετε στην από πάνω σειρά τι θα κάνουμε. Εύκολο δεν είναι? Εύκολο είναι, το ξέρω. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο, συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και το κολπάκι που σας έδειξα το κάνετε σε κάθε γωνία αυτής της σειράς με ανοίγματα που έχουμε. Και προχωράμε έτσι μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της σειράς μας. Δηλαδή, έχουμε κάνει την πρώτη γωνία εδώ με 3 άριχτα στο θυλάκι το γωνιακό. Έχουμε προχωρήσει με ένα άριχτο. Έχουμε φτάσει εδώ, έχουμε βάλει πάλι 3 άριχτα στη γωνία και βάλαμε και το μάρκερ στο μεσαίο από τα 3, το δεύτερο που θα γίνουν τα ανοίγματα από πάνω και συνεχίζουμε έτσι κυκλικά μέχρι να τελειώσουμε και αυτή τη σειρά με ανοίγματα. Και φτάνουμε και στο τέλος της δεύτερης σειράς με ανοίγματα, κορίτσια. Έλα, θα τα καταφέρουμε, θα γίνει τσαντάρα. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο τέλος, έχουμε βάλει από ένα άριχτο, είπαμε, σε όλα τα θυλάκια, στις γωνίες. Άντε να σας το ξαναπώ άλλη μία, γιατί είστε καλά κορίτσια. Είπαμε, ξεκινήσαμε και βάλαμε 3 άριχτα σε κάθε γωνία αυτής της σειράς και αυτά είναι και τα ανοίγματα της δεύτερης σειράς που μόλις τελειώσαμε. Έχω βάλει τώρα το μάρκερ στο μεσαίο από τα 3, γιατί εκεί θα γίνουν τα ανοίγματα της τρίτης σειράς πια ανοιγμάτων. Όπως είπαμε, δεν κάνουμε κλεισίματα, προχωράμε μέσα από το θυλάκι κυκλικά. Σε κάθε λοιπόν θυλάκι βάζουμε από ένα άριχτο μέχρι να φτάσουμε στα ωραία μάρκερ που βάλαμε. Βάλτε τα κι εσείς, θα βοηθήσει πάρα πολύ. Λοιπόν, έχω εδώ άλλο ένα. Το μάρκερ, όπως είπα, έχει μπει στο μεσαίο από τα 3 άριχτα που κάναμε από κάτω μας, εδώ. Και εδώ θα βάλω τώρα 2 άριχτα. 2 άριχτα εδώ λοιπόν, σε κάθε μάρκερ, σε κάθε γωνία θα μπουν από 2 άριχτα. Εδώ. Μπήκαν τα 2 άριχτα, συνεχίζω από ένα άριχτο μετά για την υπόλοιπη σειρά μέχρι την επόμενη γωνία μας. Και θα δείτε τι ωραία που θα γίνουν τα ανοίγματα για να μας βγει το Ginger έτσι λίγο τετραγωνισμένο όπως είναι εδώ.
Δεν θέλουμε να γίνει χαμόγελο, δεν θέλουμε να γίνει μύτη. Θέλουμε ίσα-ίσα τα ανοίγματα. Και όπως σας έχω πει ξανά, μ' αρέσει να ανοίγω σιγά-σιγά τα ανοίγματα στις τσάντες. Δηλαδή να γίνονται 2 και 3 σειρές ανοίγματα, όχι με τη μία. Ώστε αν κάνετε και λάθος, να ξυλώνετε μία σειρούλα. Καταλάβατε? Αυτά είναι τα κολπάκια, τα ωραία της κάτι brand. Λοιπόν, και πάμε εδώ λοιπόν, συνεχίζω με ένα άριχτο. Μέχρι την επόμενη γωνία που θα βάλω 2 άριχτα στη γωνία, στην τρίτη σειρά. Συνεχίζω λίγο ακόμα, πιο πολύ για να το δείτε πώς τρώνει. Και να σας πω εδώ και ένα tips για ένα τονίματο φίμπρα μετά που θέλω. Λοιπόν, αυτά είναι τα ανοίγματα λοιπόν για την τσάντα, το σακίδιο πλάτης Ginger με τονίματο πομπον. Κοιτάξτε λιγάκι πώς τρώνει ωραία, το βλέπετε? Αυτό κάνει λοιπόν το τετραγωνισμένο εδώ. Άρα πάμε λίγο να τα δούμε από την αρχή. Έχουμε κάνει τα αλυσιδάκια στον πάτο. Μπαίνουμε με το βελονάκι νούμερο 4 ή νούμερο 4,5, εσείς θα το δείτε, και το νήμα πομπον, το βαμβακερό πάντα, και κάνουμε πέρα από τα άριχτα στον πάτο, μπαίνουμε μετά 2 άριχτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης της δερμάτινης. Η πρώτη σειρά με ανοίγματα. Η δεύτερη σειρά μας είναι μόνο στις γωνίες εδώ που βάζουμε 3 άριχτα σε κάθε γωνία, προχωράμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι, πάλι 3 άριχτα, 3 άριχτα εδώ, όλα 1 άριχτο και 3. Και η τρίτη σειρά πια που έχω ξεκινήσει εγώ εδώ τώρα είναι 1 άριχτο και στις γωνίες βάζουμε 2 άριχτα. Προσέχτε με τώρα, αν έχετε το νήμα φίμπρα όπως είναι φτιαγμένη αυτή η τσάντα εδώ, το μονόχρωμο δηλαδή, αυτό το νήμα που είναι και αυτό λίγο με βαμβάκι και silk, είναι αυτό εδώ το νήμα σε άλλο χρώμα, η μόνη διαφορά που θα κάνετε είναι με το βελονάκι πάλι νούμερο 4 θα κάνετε άλλη μία σειρά, δηλαδή μία τέταρτη σειρά με ανοίγματα στις γωνίες με 2 άριχτα. Αυτό είναι όλο. Δεν έχει κάτι άλλο. Το επόμενο βήμα είναι ότι πλέκουμε κυκλικά γύρω-γύρω μέχρι να φτιάξουμε ένα καλαθάκι 50 εκατοστά περίπου, 54 εκεί. Είναι όλο αυτό εδώ που θα σας το βγάλω και έτοιμο να το δούμε, γιατί αξίζει να το δούμε έτοιμο. Εδώ θα προχωρήσουμε με άριχτα, άρα δεν χρειάζεται να σας το δείξω άλλο και να δείτε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα που θα έχετε στο τέλος. Θέλω πολύ να το δείτε. Λοιπόν, προσέχτε με. Όλο αυτό εδώ θα πλέξουμε. Το βλέπετε? Είναι ο πάτος, όπως το έχω ξεκινήσει εγώ με τις 3 σειρές ανοιγμάτων εδώ. Προχωράμε κυκλικά, έλα και μια αρχάρια μπορεί να το κάνει, και φτάνουμε εδώ μέχρι τα 50 εκατοστά. Και σας λέω 50 γιατί στα 50 εκατοστά φτάνουν ακριβώς 3 μπομπίνες πομπον. Αν είχατε το φίμπρα, αυτό εδώ που σας το έχουμε σε kit μέσα και έχετε διαλέξει με το φίμπρα, μπορείτε να πάτε και μέχρι 54 εκατοστά που είναι αυτό εδώ όλο το ύψος. Από κάτω μέχρι επάνω αυτό που γυρνάει. 50 ή 54 δεν έχει μεγάλη διαφορά. Για να κάνουμε λοιπόν οικονομία, ας πάμε στους 50 εδώ που φτάνουν τα 3 πομπον. Φυσικά σε εσάς, αν είστε με 4,5, μπορεί να σας πάει και 52, μπορεί και 53. Εξαρτάται πώς πλέκετε. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Δείτε λοιπόν τώρα όλο αυτό. Και ακούστε και ένα. Βλέπετε, αυτό λοιπόν μετά θα σας δείξω τώρα πώς θα ράψουμε την πλάτη. Είναι λοιπόν όλο το σώμα, είναι μια από τις πιο μεγάλες τσάντες που φτιάχνουμε. Και ένα κολπάκι πάρα πολύ ωραίο που βρήκαμε είναι ότι πολλές μου λέτε ότι, όπως και εμείς, κανονικά αυτή η τσάντα θα ήθελε στακάρισμα μέχρι αυτό εδώ το σημείο. Εδώ. Γιατί από πάνω, δηλαδή μέχρι εδώ να σου το πω, γιατί από πάνω θα κάνει αυτό. Εντάξει. Ένα λοιπόν πολύ ωραίο κόλπο είναι τα organizer. Είναι ιδανικά για αυτή τη τσάντα. Είναι το medium μέγεθος. Και δείτε λιγάκι τι ωραία που μπαίνει μέσα και στέκεται η τσάντα. Και μην ξεχνάτε το organizer έχει και τσεπούλες. Θα το δείξω πάλι. Μπαίνει λοιπόν μέχρι εδώ. Στέκεται να έχετε και πράγματα. Και ήδη η τσάντα χωρίς πολλά, χωρίς να μπει η πλάτη, έχει γίνει πιο ωραία. Δείτε τη λίγο. Βλέπετε που στέκεται. Το organizer λοιπόν θα σας την κρατήσει. Άρα δεν θα δυσκολευτείτε πώς θα βάλω καμβά ή κάποιο άλλο σκληρητικό μέχρι ένα σημείο και όλα αυτά. Μας έλυσε τα χέρια, κορίτσια, αυτό. Να σας πω την αλήθεια και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα το βγάλω όμως τώρα για να μπορέσουμε να βάλουμε τα δερμάτινα. Θα σας το δείξω άλλη μια φορά. Δείτε τι ευκολία που είναι.
Είναι γεμάτο τσεπάκια, έξω, μέσα. Το βγάζετε από αυτή τη τζαντούλα, αν θέλετε, και το βάζετε και σε κάποια άλλη. Έχει 3 χρώματα και όλα αυτά θα τα βρείτε μέσα στο link του e-shop μας. Φανταστικά για πάρα πολλές τσάντες. Το αφήνω όμως στην άκρη. Λοιπόν, θέλετε να δούμε πώς θα ράψουμε τώρα τα δερμάτινά μας, τα πλαϊνά, που θα χρειαστούμε και μια ωραία βελονίτσα μπετονιά εδώ, όπως κάθε φορά έχω μια βελονίτσα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την πλάτη μας. Αυτό λοιπόν είναι ένα μονοκόμματο κομμάτι. Θα σας το δείξω λίγο πώς πάει. Βάζω μέσα αυτό, εγώ έχω φτάσει 50 εκατοστά εδώ όπως βλέπετε. Θα μου το στρώσετε λίγο ωραία. Εγώ αποφασίζω αυτό είναι το πίσω μέρος. Θα πάει κάπου εδώ και αυτό είναι μπροστά. Θα ραφτεί μετά. Εντάξει, μπορείτε να το βγάλετε και όλα σε αυτό για να μην σας ενοχλεί εδώ. Τα στρατιωτάκια, γιατί γίνονται 2 κομμάτια. Θα είναι μετά το κουμπομά μας. Το αφήνω στην άκρη γιατί θα πάμε μπροστά μετά να το βάλουμε. Είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, να το βάλουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Το φτιάχνω λίγο για να μπορείτε να το βλέπετε. Αυτό δεν σας ενοχλεί. Θα υπολογίσετε ότι γυρνάει, μάλλον θα το πιάσω από κάτω και όπου πάει, δεν μας νοιάζει. Εδώ. Λοιπόν, θα κόψω νηματάκι, έχω ψαλιδάκι, έχω και ψαλίδι. Μπράβο μου που έχω και ψαλίδι. Όλα τα έχει εδώ πέρα, όλα τα έχει αυτό το στούντιο, όλα τα έχει. Έχω μεταφέρει όλο το Handybrand σε αυτό εδώ το στουντιάκι μας. Θα σας αρέσει, αλήθεια, δεν ξέρω αν σας αρέσει. Λοιπόν, σκεφτόμαστε να κάνουμε και αλλαγές, μου είπαν τα παιδιά μου εδώ. Λοιπόν, βάζουμε νήμα που πλέκαμε. Με βλέπετε, στη βελόνα μπετονιά. Θέλετε τη μικρή, θέλετε τη μεγάλη, εσείς αποφασίσετε. Θα ξεκινήσετε, θα ψάξετε εδώ να βρείτε τη μέση, δηλαδή τι θέλω. Ας το πάμε με αυτό. Οι τελικές διαστάσεις με τα ανοίγματα του πάτου, με όποιο νήμα και να το κάνετε, θα πρέπει να έχει φτάσει, θα τα αφήσω λίγο στην άκρη εδώ, 34 εκατοστά, βλέπετε με τα ανοίγματά μου, επί 12. Άρα, μην αγχώνεστε πώς πρέπει να βγει για να μου βγει αυτό το μέγεθος που έχω κάνει εγώ. Είναι με φίμπρα, είναι με πομπόν, είναι με άλλο νήμα. 34 είναι καλά. Σας προτείνω αυτά τις Handybrand ανήματα που έχουν λίγο βαμβάκι, γιατί κάνουν αυτό το ωραίο να μπορεί να τυλιχτεί το νήμα εδώ και να δείχνει πιο έκο. Ενώ τα νήματα τα κερωμένα για αυτή την τσάντα λίγο χάνουν την ουσία της τσάντας. Λοιπόν, για πάμε λοιπόν με τη μεζουρίτσα μας την ωραία να μετρήσουμε. Είμαστε λοιπόν 34 δια 2, είπαμε 17 τα αγόρια μου πριν. Εδώ λοιπόν είναι η μέση μας. Εγώ θα βάλω και ένα μάρκερ εδώ για να ξέρω ότι είναι η μέση πάνω κάτω. Πιο πολύ γιατί θέλουμε να βγει ισομερές. Λοιπόν, θα πιάσω μία κλωστούλα εδώ. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα. Θα πάρω από εδώ και θα ξεκινήσω. Ο πάτος μου είναι εδώ, βλέπετε. Αφού είναι η μέση μου εδώ, αφήνω λοιπόν το ίδιο περιθώριο πάτου εδώ και εδώ, που σημαίνει εγώ θα ξεκινήσω από εδώ και θα πάω προς τα πίσω να ράψω την πλάτη. Μόλις ραφτεί το κάτω μέρος, μην το φοβάστε καθόλου. Μετά είναι πολύ εύκολο. Έχετε μακρύ κομμάτι πλεχτού, που σημαίνει θα βάλετε μέσα τα χέρια σας, θα κάνετε κότσο τα μαλλιά σας, τα ξέρετε τώρα όλα αυτά, να γίνει σωστά η ραπτική μας. Λοιπόν, περνάω αυτό λοιπόν το πρώτο, αφήνω μέσα νήμα, τώρα δεν μπορώ να σας το δείξω, ξαναπερνάω και προσέχω να πάω στην ίδια σειρά που έβαλα την πρώτη μου βελονιά, μη μας βγει στραβό. Ξαναβάζω μέσα το χεράκι μου. Λοιπόν, σας κάνω 2-3 ακόμα να τις δείτε. Εδώ είναι λίγο το άχαρο κομμάτι. Είδατε, η τρυπούλα υπάρχει ακόμα και εδώ που είναι το χεράκι. Εσείς αυτό που θέλω να κοιτάξετε να είναι στην ίδια σειρά. Μετά θα το σφίξουμε αυτό, γιατί θα ξαναπεράσουμε πίσω και θα ξαναπάμε να ράψουμε πάλι πίσω. Θα σας το δείξω. Ξαναμπαίνουμε εδώ, να είμαστε στην ίδια σειρά. Είναι πάντα το άχαρο κομμάτι αυτό, αλλά δεν πειράζει. Σε λίγο θα μας δείξει πόσο ωραία τσάντα θα γίνει με αυτή τη δουλίτσα. Λοιπόν, εδώ. Ούντο, το ωραίο μας. Να, εδώ θα μπει. Το βλέπετε, αυτό λοιπόν θα μου το προχωρήσετε μέχρι εδώ και
θα πάτε πάνω, θα πάτε βλέπετε που έχει τρυπούλες και από εδώ. Θα το προχωρήσουμε όλο και θα ξαναπάμε άλλη μία. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε λιγάκι, κορίτσια μου όμορφα. Αυτό ράβεται λοιπόν περιμετρικά. Βλέπετε, οι τρυπούλες είναι σε όλο την τετράγωνη πλάτη, γύρω. Και από εδώ θα το περάσουμε, βλέπετε. Και πάμε να δούμε 2 τρυπούλες ακόμα. Προσέχτε μου μόνο να σας βγει ίσια. Αν θέλετε βάλτε μάρκερ, βάλτε καρφιτσούλες. Βλέπετε, η βελονίτσα μπορεί πολύ εύκολα να φύγει από τη σειρά της. Προσέχτε το. Εδώ περνάμε πάλι, πρέπει να τη στερεώσουμε καλά την πλάτη, γιατί είναι όλη η πλάτη που κρατάει το σακίδιό μας και που θα την ευχαριστηθούμε στην πλάτη μας. Έτσι, να είναι όμορφα φτιαγμένη. Δείτε πόσο θα σας βολέψει αυτό το σακίδιο. Κρατάει και πράγματα μέσα, είναι σταθερό. Βλέπετε, θα προχωρήσουμε και εδώ. Εγώ θέλω να προσπαθήσετε να κάνετε άλλη μία φορά. Θα σας το δείξω και στο έτοιμο. Ξανά από εδώ μέσα. Ξανά και να φτάσετε πάλι εδώ που θα ενώσετε τις 2 κλωστούλες που θα έχουμε. Την αρχική και την τελική. Ας το αφήσουμε όμως αυτό το κομμάτι, γιατί πραγματικά μπορείτε να το κάνετε. Και πάμε λίγο μπροστά τώρα να δούμε το άλλο της κομμάτι. Όσο λοιπόν αυτή η τσαντούλα δεν έχει περίεργη πλέξη, τόσο έχει λίγο τις αχπινιές της στο ράψιμο. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το κομμάτι που έχουμε είναι η τσεπούλα μας. Η ωραία η τσεπούλα που βλέπουμε εδώ. Και αυτή είναι με τρυπούλες, βλέπετε, πάλι το ίδιο θα βρούμε. Είναι ακριβώς το ίδιο μήκος όπως είναι η πλάτη πίσω, που σημαίνει πάλι με τον ίδιο τρόπο θα ξεκινήσουμε να το ράψουμε. Θα μου βρείτε τη μέση ακριβώς και έτσι μπορείτε, βλέπετε, εδώ. Έβγαλα εγώ το μάρκερ που είχα βάλει εκεί, αλλά πια έχω και μπούσουλα το δερμάτινο που έχω ράψει στην πλάτη. Βάζουμε πάλι νήμα στο βελονάκι μας, στη βελόνα μας. Τι κόβουμε με το ωραίο μας το ψαλιδάκι. Ένα κομμάτι, ας είναι και μεγαλύτερο. Καλύτερα μεγαλύτερο, να φτάσει κιόλας και μετά θα το κόψουμε, δεν είναι και τίποτα. Λοιπόν, εδώ. Και με τον ίδιο τρόπο λοιπόν και με προσοχή. Τώρα θα ράψω λίγο ανάποδα για να το δείτε. Εδώ η πρώτη βελονιά για να μπει. Την ίδια σειρά που μπήκατε και πίσω. Εδώ. Και θα σας δείξω εγώ και άλλα κολπάκια που έχει αυτή η τσάντα. Μετά θα δείτε ένα ωραίο κολπάκι με ένα δερματάκι, με το μαγνητάκι. Θα σας δείξω που μπορεί να βάλετε ένα ωραίο μαγνητάκι. Λοιπόν, δεν θα σας ράψω πολύ και από εδώ, γιατί πραγματικά είναι το άχαρο κομμάτι και εσείς θα το κάνετε πολύ καλύτερα στο σπίτι. Αφού είδαμε τα ανοίγματα, αφού βγήκε το καλάθι μας, όλα τα άλλα είναι εύκολα στη Handybrand. Με όλα τα μοντέλα της Handybrand είναι πολύ εύκολο. Τα έχουμε μελετήσει να βγαίνει σίγουρα. Λοιπόν, θα μου προχωρήσετε λοιπόν εδώ. Θα πάτε από εδώ. Και το άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι να ξεκινήσετε και από εδώ πάνω. Απλά, εγώ έχω αφήσει κλωστούλα από μέσα όταν ξεκίνησα για να πάω μετά να την πιάσω και να σας βάλω τη βελόνα πάω εδώ. Γιατί ήθελα να βγείτε να το κεντράρετε. Δηλαδή, αν πάτε και ράψετε πρώτα αυτή την πλευρά και αυτή την πλευρά και το στερεώσετε, τα υπόλοιπα είναι εύκολα. Που σημαίνει με τη βελόνα μπετονιά θα μου συνεχίσετε εδώ και μετά θα πάτε από μέσα εδώ που έχετε αφήσει κλωστούλα και θα κάνετε αυτό το κομμάτι. Και πάλι θα πάτε πίσω μετά, ενιαίο, μέχρι να το τελειώσετε. Δεν είναι δύσκολο, θέλει όμως λίγο υπομονή. Το επόμενο λοιπόν στάδιο που μένει είναι μετά, μόλις ραφτεί, να μπει αυτό. Θα σας δείξω λίγο στην έτοιμη, δείτε τι, ήδη έχει φτιάχνεται, ωραία θα γίνει. Και όταν θα μπει και το εσωτερικό του organizer που είδαμε, θα γίνει φανταστική. Πάμε λίγο όμως στην έτοιμη να σας δείξω 2-3 πραγματάκια, θέλετε? Για να τα δούμε, γιατί αυτή θα τη δείτε σε φωτογράφηση. Θα γίνει φανταστική τσαντάρα, θα γίνει τσαντάρα. Τσαντάρα όμως, τσαντάρα. Μια όμορφη ginger backpack. Καθαρίζω και τον πάγκο μου να προετοιμαστώ, να ετοιμάσω αυτή την ωραία τσαντούλα. Λοιπόν, θα τη βάλω πλαγιαστά εδώ για να δείτε κάτι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ράψει λοιπόν, δείτε. Θα σου μιλήσω τώρα και γι' αυτό. Πάμε εδώ, εδώ είναι η τσεπούλα, ραμμένη. Είναι ανοιχτή εδώ, στο νήμα μας, το βλέπετε. Θα τη γυρίσω τώρα από την άλλη πλευρά να τη δείτε. Εδώ έχει ραφτεί αυτό που ράβαμε πίσω η πλάτη, όλη. Και εδώ.
Και αυτό εδώ το δερματάκι θα το βρείτε μέσα, είναι ίσα ίσα για μία τσαχπινιά. Θα πάτε να το ράψετε στο σημείο που εσάς σας αρέσει. Εδώ η τσάντα είναι 54 εκατοστά, ενώ η πομπον που κάναμε με το εκρού είναι στα 50 εκατοστά. Εσείς θα πάτε σε ένα σημείο που σας αρέσει και αν θα σας αρέσει να την κάνετε έτσι θα σκεφτείτε. Βλέπετε? Πάει λίγο μπροστά και λίγο πίσω. Αυτό μας αρέσει να φαίνεται εδώ για να το κρατάει. Είναι πιο πολύ για ομορφιά, δεν είναι για κάτι άλλο. Και ένα άλλο κολπάκι που έχουμε κάνει είναι ότι έχουμε βάλει ένα μαγνητάκι. Το βλέπετε εδώ? Και από εδώ. Το έχουμε βάλει στους 4 πόντους από το τέλος περίπου. Για να το δείτε. 4-5 πόντους. Και το άλλο κομμάτι έχει μπει 15 εκατοστά για να μπορέσετε όταν θα το γυρίσετε εδώ να κρατιέται λίγο καλύτερα. Δεν είναι απαραίτητο, εντάξει, εδώ και να γυρνάει, να την ασφαλίζει την τσάντα. Αλλά όπως είπαμε και στην αρχή, μπορούμε το καπάκι να μην έχει καν αυτό. Θέλω λίγο να σας το δείξω, ότι χαλάω συνέχεια, αλλά δεν πειράζει. Η τσάντα μπορεί να είναι και έτσι για κάποιον αν τη θέλει. Ή να είναι πιο χαμηλό το καπάκι. Ή μπορεί κάποιος να θέλει να την κάνει τόσο μεγάλη, σακίδιο, και να θέλει να βάλει το μαγνήτη λίγο πιο πάνω. Βλέπετε, και να θέλει να την κρατήσει εδώ. Γι' αυτό και οι τρυπούλες είναι πιο πολλές. Κοιτάξτε λίγο, θα μπορούσε να είναι πολύ πιο ψηλή η τσάντα αν θέλαμε. Εμάς μας άρεσε για γυναικεία, αν και είναι και unisex συγκεκριμένη. Ξέρετε πόσοι άντρες την έχουν κρατήσει, δεν θα το πιστεύετε. Ρωτήστε τα Χάντι Μπραγκέλς που έχουν φτιάξει για τα αγόρια τους ή για τα παιδιά τους. Εδώ λοιπόν. Το μαγνητάκι από μέσα είναι λοιπόν προαιρετικό. Εμάς μας άρεσε αυτή η τσαχπινιά. Λοιπόν, για να δω την ξανασουλούποσα. Τι όμορφη που την έκανε, γιατί πριν την είχα κάνει να μην πω πώς την είχα κάνει. Λοιπόν, κορίτσια μου όμορφα και αγόρια μου όμορφα θέλω σήμερα να σας πω. Αυτή ήταν η Ginger Backpack που τα σπάει η τσάντα αυτή και θα χαρώ πάρα πολύ να δω τις δικές σας τις ομορφιές που είναι όχι απλά ομορφιές πια, έχετε φτάσει σε άλλο επίπεδο κι εσείς μαζί με εμάς. Είμαι η Κατερίνα, ήταν η τσάντα Ginger Backpack. Θα δείτε όλα τα υλικά και τα χρώματα που έχει συγκεκριμένη τσάντα στο e-shop μας. Θα χαρώ να σας δω στο επόμενο βίντεό μας εδώ στο κανάλι της Handy Brand. Και να σας πω ότι πατήστε και το κουμπάκι εγγραφή και το κουδουνάκι να σας έρχονται από κάτω ενημερώσεις. Έχουμε πολλά να δούμε μαζί. Φιλάκια πολλά.